Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε ένα like γιατί είναι πολύ πολύ βοηθητικό. Εκφράζω την τεράστια ευγνωμοσύνη μου για την αγάπη σας που μου τη δείχνετε με τόσους πολλούς διαφορετικούς τρόπους και φυσικά πάντα προσπαθώ κι εγώ να ανταποδίδω. Εννοείται ότι κι εγώ σας αγαπώ πάρα πολύ και σας νιώθω σαν δικούς μου ανθρώπους. Ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού και φυσικά και στην Κύπρο μας. Να είστε όλοι καλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως παρόλο που πολύ συχνά, πάρα πολύ συχνά, συμβαίνει το να μου σχολιάζετε και εγώ να το νιώθω την ώρα που κάνω ένα άνοιγμα ότι είναι σαν προσωπικό. Παρόλα αυτά κάποιες χιλιάδες παρακολουθείτε τα βίντεό μου και είναι αδύνατο να μπορέσω να πιάσω τις ενέργειες όλων σας. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το προσωπικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή ή η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Εσύ και οι άλλοι ή ο άλλος για τους κυρίους της παρέας. Ποια θα επιλέξει? Εδώ σε θέλω. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Επιλέγετε. Εσείς, καταρχάς επιλέγετε εσείς. Λοιπόν, αμέθιστος, μαύρη τουρμαλίνη, ροζ χαλαζίας. Και αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα. Για να δούμε τι θα δούμε εδώ, τι στοιχεία θα έχουμε, τι πληροφορίες και τι αποκαλύψεις βεβαίως. Λοιπόν, τη μόνη που θα ανοίξω προς το παρόν, γιατί θέλω να τη δούμε όλοι μαζί, είναι η κάρτα βάσης. Οκ. Δική σας κάρτα δηλαδή, αυτό εννοώ. Τώρα, είστε σε γάμο, είναι ο άλλος άνθρωπος σε γάμο, κάτι μας λέει εδώ ο αρχιερέας, ο οποίος συνδέεται και με τα μυστήρια της Εκκλησίας. Άλλωστε βλέπετε εδώ πως είναι, έτσι, σαν ένας καθολικός πάπας, να μπορώ να πω. Λοιπόν, τώρα για κάποιους άλλους μπορεί να ισχύει αν και κάνουμε αισθηματικό άνοιγμα, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν πειράζει, ας το αναφέρω, ότι μπορεί να θέλετε να μάθετε κάτι, να κάνετε κάποιες σπουδές, να διευρύνετε τις γνώσεις σας σε οτιδήποτε. Είναι πάρα πολύ θετική κάρτα ο αρχιερέας. Για να δούμε λοιπόν, πάμε να περάσουμε στο άνοιγμά μας και να δούμε συναισθήματα. Προς εσάς δεν πρόλαβα να το πω. Τι έχουμε εδώ, μεγάλες αγάπες έχουμε εδώ. Πολύ μεγάλες αγάπες θα έλεγα, έτσι, με το βασιλιά Κούπα, που είναι ο βασιλιάς της αγάπης. Η αλήθεια είναι ότι εντυπωσιάζομαι πάρα πολύ με την πρώτη καρτούλα, η οποία αφορά εσάς, ξεκάθαρα. Βασιλιάς της αγάπης λοιπόν, εδώ να τον βλέπετε καλύτερα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Απλή αναφορά κάνω, αν ταιριάζουν αυτά που θα σας πω. Και το story εδώ δεν έχει καμία σημασία αν ανήκει ο άνθρωπος αυτός στο ζώδιο του Σκορπιού. Έχουμε λοιπόν εδώ έναν άνθρωπο που είναι τρυφερός, είναι ευαίσθητος, είναι ειρηνοποιός. Τα συναισθήματά του είναι αληθινά, είναι βαθιά, είναι όρημα. Ξέρει τι θέλει δηλαδή, πάρα πολύ ξεκάθαρα, και όλα αυτά τα υπέροχα συναισθήματα είναι προς εσάς. Πάρα πολύ ωραία ξεκινήσαμε. Πάμε να δούμε για την άλλη κυρία ή κύριο. Μάλιστα. Λοιπόν, μια από τις πιο
ζόρικες κάρτες που έχουμε στην ταρό είναι εδώ. Με την έννοια, με ποια έννοια, δεν είναι καμιά καταστροφή προς Θεού, με την έννοια του πόνου. Αλλά επειδή έχουμε δεκάρι, πολλές φορές δείχνει και το κλείσιμο ενός κύκλου. Οριστικό χωρισμό, τέλος, σε μία κατάσταση, έτσι, δεκάρια είπαμε, κλείνει ο κύκλος. Οπότε έχουμε αμέσως ένα πολύ μεγάλο ξεκαθάρισμα στο άνοιγμά σας και είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Λοιπόν, σήμερα δεν θέλουν καθόλου οι καρτούλες, μου φαίνεται, να με κουράσουν, θέλουν όλα να είναι εύκολα. Μια χαρά. Λοιπόν, οκ. Παρόλα αυτά, θεωρώ ότι αφενός μπορεί να σας παρακολουθεί αυτός ο άνθρωπος, να δει τι κάνετε, που πάτε, τα πάντα όλα, και επίσης δεν αποκλείω καθόλου και ένα καυγαδάκι ανάμεσά σας. Δεν το αποκλείω. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε. Άλλη καρτούλα εδώ, μάλιστα. Ενώ είχαμε πάρα πολύ ωραίες ενέργειες με αυτό το βασιλιά κούπα, τρυφερότητα, όλα αυτά τα υπέροχα, αυτή την υπέροχη αγάπη, εδώ τσουπ έρχεται μια κάρτα που δείχνει κτήση και εκτιτικότητα. Και αυτό θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή σε μια σχέση, γιατί φυσικά εννοείται ότι μπορεί να οδηγήσει σε συγκρούσεις, σε καυγάδες, σε σκηνές ζηλοτυπίας και δεν είναι και το καλύτερο πράγμα εδώ που τα λέμε σε μια σχέση. Λοιπόν, για να δούμε. Περίεργα πράγματα συμβαίνουν, παιδιά, εδώ. Πολύ περίεργα. Γιατί είδαμε αυτό το κλείσιμο του κύκλου, έτσι, εδώ είναι το άλλο πρόσωπο. Εδώ εσείς αριστερά μου, εδώ δεξιά είναι το άλλο πρόσωπο και ανάμεσα είναι η κατάστασή σας και οι εξελίξεις που τυχόν θα υπάρξουν. Και βλέπω λοιπόν εδώ ότι παρόλο που είδαμε τόσο μεγάλη αγάπη προς εσάς, βλέπω ότι δεν ήθελα να χωρίσει. Δεν ξέρω τι έχει γίνει εδώ. Μπορεί να έχει υπάρξει ένας πολύ άσχημος καυγάς. Μπορεί να κάτι να έχει μαθευτεί, γιατί εδώ μιλάμε ξεκάθαρα για παράλληλη σχέση, εντάξει. Δεν βλέπω τελικά πολύ μεγάλη αποφασιστικότητα. Δεν αλλάζω την ερμηνεία της αγάπης. Αυτό ισχύει και σας το λέω ξεκάθαρα. Από εκεί και πέρα όμως με προβληματίζουν οι κάρτες που βλέπουμε για την άλλη πλευρά. Λοιπόν, εντάξει, είδαμε την αγάπη, ήρθε η ώρα να δούμε και το πάθος ανάμεσά σας. Πολύ μεγάλο πάθος υπάρχει, πολύ ωραία, οκ. Για να δούμε τι άλλα θα δούμε. Λοιπόν, θα ανοίξουμε άλλη μια καρτούλα από εδώ, μάλιστα. Μου φαίνεται τελικά ότι ίσως πραγματικά έχετε ψηλοτσακωθεί μεταξύ σας, γιατί θα επιχειρήσει μία επανασύνδεση, έτσι, ένα καινούριο, μία καινούρια προσέγγιση, εν πάση περιπτώσει. Οκ, το κρατάμε. Δεν έχει ξεκαθαρίσει όμως, παιδιά, δεν έχει ξεκαθαρίσει. Είναι ανάμεσα στις δυο σας ή στους δυο σας, για τους κυρίους της παρέας. Εντάξει. Λοιπόν, είναι πολύ εντυπωσιακό αυτό εδώ που συμβαίνει. Βεβαίως μπορώ να το δικαιολογήσω 100% εξαιτίας της κάρτας που ανοίξαμε εδώ, που σας είπα, της κτήσης και της κτητικότητας. Συνήθως όταν αυτή η κάρτα εκπροσωπεί κάποιον άνθρωπο, εδώ έχουμε τον άνθρωπο που πραγματικά δεν θέλει να αλλάξει τίποτα, μα τίποτε από τα κεκτημένα του. Απολύτως. Θέλει μόνο αυτά που θέλει. Έτσι, και τούτα δικά μου και εκείνα μερδικά μου. Αυτό, κυριολεκτικά. Γιατί εδώ υπάρχει μία... μου φεύγει η λέξη. Λοιπόν, οκ. Εντάξει, δεν πειράζει, θα το βρω και θα σας το πω πιο μετά. Μάλιστα, και πάλι πάθος, παιδιά. Κι άλλος βασιλιάς εδώ.
ίσως κυρίως εδώ να δηλώνεται το πάθος, αλλά για κάποιους μπορεί να έχουμε και άλλο ζώδιο εδώ. Έχουμε και το ζώδιο του Λέοντα. Ανταγωνισμός, τη βρήκα τη λέξη. Λοιπόν, υπάρχει ανταγωνισμός με την άλλη, δηλαδή την άλλη πλευρά, την άλλη κυρία ή τον άλλο κύριο, τους βλέπουν, νιώθουν ανταγωνιστικά, δηλαδή και τώρα ας πούμε και τι θα γίνει και αν χωρίσουμε και εσύ τι θα κάνεις και που θα πας και θα είσαι με άλλον ή με άλλη, δηλαδή υπάρχει και όλο αυτό, μια πάρα πολύ μπερδεμένη κατάσταση. Βέβαια, όπως σας είπα, ξεκάθαρα σε εσάς φαίνεται ότι υπάρχει και αγάπη και πάθος. Τώρα, δεν ξέρω για ποιοι είναι οι λόγοι που μπορεί να δημιουργούν όλα όσα σας έχω πει εδώ για την άλλη σχέση. Την καρδιά του είναι ξεκάθαρο ότι την έχετε κερδίσει και όχι μόνο. Είπαμε, υπάρχει και πάρα πολύ έντονο πάθος. Παρ' όλα αυτά, η αλήθεια είναι ότι με προβληματίζει. Δεν ξέρω αν υπάρχουν κοινά συμφέροντα, έτσι. Όταν ένας άνθρωπος είναι παντρεμένος, ας πούμε, μπορεί να έχουν κοινά συμφέροντα οικονομικά κλπ. Δεν ξέρω τι μπορεί να γίνεται και υπάρχει όλο αυτό. Ή μήπως, ξέρετε, πολλές φορές και ο εγωισμός παίζει πολύ μεγάλη σημασία. Δηλαδή, αν κάτι έχει μαθευτεί και έχει κλείσει η άλλη κυρία ή ο άλλος κύριος στον κύκλο αυτόν και έχουν πει φύγε, χωρίζουμε, εκεί εντάξει, μπορεί να συμβούν διάφορα που αιτιολογούν εδώ όλα αυτά που έχουμε δει. Θα έχετε πολύ σύντομα νέα από αυτόν τον άνθρωπο. Παιδιά, εγώ αυτό έχω να σας πω, ότι είναι ανάμεσα και στις δυο σας ή και στους δυο σας. Δεν έχουν πάρθει ακόμα, όπως βλέπω τουλάχιστον εδώ, οριστικές αποφάσεις. Έτσι, λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε και τις καταληκτικές μας καρτούλες, αλλά δεν βλέπω σύντομα να ξεκαθαρίζει η κατάσταση. Εσάς θέλει, ξεκάθαρο. Γιατί υπάρχει αυτό εδώ, είναι το πολύ εντυπωσιακό. Πολύ εντυπωσιακό πραγματικά. Γιατί. Άραγε. Λοιπόν, έχουμε 1, 2, 3. Πάμε να ανοίξουμε. Βλέπω απομάκρυνση, παιδιά, τελικά. Βλέπω απομάκρυνση. Αυτό βλέπω. Ότι θα απομακρυνθείτε. Είναι πολύ δύσκολη η κατάσταση. Εδώ υπάρχει το ηθικό δίλημμα, πολύ μεγάλος προβληματισμός. Και, όπα, wow. Μάλιστα, λοιπόν, είναι η αλήθεια ότι είναι μια ανατροπή την οποία δεν την περίμενα. Σας το λέω ειλικρινά, απόλυτα ειλικρινά. Τώρα το θέμα είναι ότι εδώ έχουμε τεράστια ανατροπή. Δεν ξέρω τι ακριβώς συμβαίνει, παιδιά, με την άλλη πλευρά. Είδατε που από την αρχή κάτι δεν μου καθόταν καλά. Γιατί το συναίσθημα σε εσάς, το πάθος σε εσάς, όμως και από τις κάρτες που έχουμε για την άλλη πλευρά μπορούσα να καταλάβω ότι κάτι συμβαίνει. Δεν είναι μια τελειωμένη ιστορία, παρότι είδαμε και το κλείσιμο του κύκλου. Και βλέπω ότι με τα δεδομένα που έχω εδώ, ότι θα έρθει έτσι, μπορεί να διακοπεί και κάθε επικοινωνία και κάθε επαφή μαζί σας, διότι είναι πάρα πολύ μεγάλο το ηθικό δίλημμα της άλλης πλευράς και βλέπω ότι θα είναι έτσι με τον άλλον άνθρωπο. Έτσι, αυτά μας λένε οι καρτούλες. Ότι θα είναι με τον άλλον άνθρωπο τελικά. Τελικά, εντάξει. Για το επόμενο διάστημα, εν πάση περιπτώσει. Το για πάντα, όπως και το ποτέ, λέμε ποτέ δεν θα κάνω αυτό, δεν υπάρχουν αυτά, παιδιά. Γιατί τα έχουμε ανατρέψει. Οπότε, προς το παρόν, φαίνεται ότι θα πάει στην άλλη πλευρά και όχι στη δική σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα γίνει
με σας τι θα δούμε εδώ, τι θα γίνει, γιατί στο πρώτο άνοιγμα είχαμε κάποιες ανατροπές, μεγάλες θα έλεγα. Πάμε να δούμε τι θα δούμε και εδώ. Ευτυχώς που δεν τα είχα απόλυτα, γιατί ξεχάστηκα, με συγχωρείτε. Λοιπόν, γιατί το κάνω διαφορετικά σήμερα το άνοιγμα. Οκ, βλέπουμε εδώ την κάρτα βάση τη δική σας. Αυτό με ενδιαφέρει λίγο να το δω, να έχω μια εικόνα. Και εδώ μου λέει ότι εσείς πολύ συνειδητά, μπορεί να εργάζεστε και στον ίδιο χώρο, πολύ συνειδητά ξέρετε ότι αυτή η ιστορία είναι μια ιστορία που θέλει πάρα πολύ δουλειά και πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια προκειμένου να μπορέσετε να είστε μαζί. Για να δούμε τώρα τι άλλα θα δούμε εδώ. Πώς είναι μαζί σας. Wow. Τι να πω τώρα, ότι είστε ο ήλιος στη ζωή τους. Είσαι ο ήλιος στη ζωή του ή στη ζωή της. Καταπληκτικό, μάλιστα. Για να δούμε την άλλη πλευρά. Wow. Wow. Έχουμε πάθος εδώ, παιδιά, από την άλλη πλευρά. Ένας πανικός γίνεται στο δικό σας το άνοιγμα. Πάλι μπερδεμένες καταστάσεις έχουμε, μάλιστα. Εντάξει, αγάπη παντού. Υπέροχη καρτούλα, δεν το συζητάμε. Είναι ποιος θα κερδίσει στο τέλος. Προς το παρόν δεν έχουμε απάντηση. Ναι, έχουμε αγάπη, πολύ αγάπη. Βέβαια τη μεσαία τη στήλη την ανοίγω κυρίως για εσάς, οπότε έχουμε εδώ αγάπη, αλλά με εντυπωσιάζει το ότι έχουμε και το πάθος από την άλλη πλευρά. Οκ. Άβυσσος η ψυχή του ανθρώπου, μάλιστα. Λοιπόν, η εικόνα που έχει για εσάς αυτός ο άνθρωπος είναι ότι είστε αυτόνομοι, αυτάρκης και κάπου ίσως εσωστρεφείς. Εδώ βλέπετε η κυρία αυτή είναι αρχόντισσα. Αυτή την εικόνα έχει για εσάς. Που είναι πάρα πολύ ωραία εικόνα, δεν το συζητάμε καθόλου. Για να δούμε τι θα μας πει εδώ για την άλλη πλευρά. Μάλιστα. Όπα. Λοιπόν, πάμε πιο πίσω, πιο μακριά. Εγκλωβισμός, παιδιά, εδώ έχουμε το διάβολο, έτσι, δεν το συζητώ καθόλου. Πολύ δύσκολη κάρτα, ίσως και η πιο δύσκολη κάρτα που έχουμε στην Ταρό, οπότε εδώ έχουμε θέματα. Οκ. Το πάθος που πάει δεν ξέρω, αλλά τέλος πάντων. Ναι. Λοιπόν, η σχέση σας είναι καλά θα μου πείτε αφού κάνουμε για 3 πρόσωπα. Ναι, λογικό. Μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση. Οκ, απλά θέλανε οι καρτούλες να δώσουν μια επιβεβαίωση. Προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες στη δική σας την ιστορία. Ή μέσα του ή μέσα της, αν δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή, που πιθανότατα να μην είστε μαζί. Οκ. Εδώ υπάρχει μία επιπολαιότητα, μπορώ να πω, έτσι, όσον αφορά την άλλη πλευρά. Είναι μία πολύ μπερδεμένη ιστορία, πολύ όμως, παιδιά, πραγματικά. Έχω το ζώδιο του εγώ καιρό, έχω το ζώδιο του τοξότη, αλλά γενικά έχω δυσκολίες. Οι κάρτες εδώ δεν είναι... Δείχνουν ίσως και κάποιες βιαστικές αποφάσεις, δείχνουν επιπολαιότητα, μεγάλη επιπολαιότητα. Και θέλει ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας. Μάλιστα. Οκ. Ένα καινούριο ξεκίνημα. Για να δούμε τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Η ελπίδα πεθαίνει τελευταία, όπως λέμε, ακριβώς αυτό έχουμε εδώ. Μάλιστα. Έχω πάρα πολύ ξεκάθαρη εικόνα, πραγματικά πάρα πολύ ξεκάθαρη εικόνα. Θεωρώ ότι η άλλη πλευρά, έτσι, όχι ο άνθρωπος για τον οποίο έχουμε
έχετε ρωτήσει ή έχουμε βάλει το ερώτημα τέλος πάντων ποια από τις δύο ή ποιος από τους δύο θα κερδίσει τελικά την καρδιά του ανθρώπου. Η άλλη πλευρά, η άλλη σχέση. Εδώ έχουμε μία πολύ περίεργη ιστορία, μπορεί να έχουμε και χειρισμούς, έχουμε εδώ και την Αλεπού από την κυρία Λένορμαν, κάτι που φυσικά εννοείται ότι δυσχεραίνει πολύ περισσότερο την κατάσταση ανάμεσά σας. Παρόλα αυτά και φαίνεται εδώ με τα βουνά τα οποία είναι, εντάξει, πάρα πολύ δύσκολα βουνά, αυτά δεν ανεβαίνονται, έτσι, δεν ανεβαίνονται αυτά τα βουνά, το βλέπετε. Παρόλα αυτά όμως η ελπίδα υπάρχει και είναι πολύ ζωντανή η ελπίδα μέσα σε αυτόν τον άνθρωπο, ότι κάτι μπορεί να γίνει, κάτι μπορεί να αλλάξει. Γενικά να σας πω ότι από αυτά που έχω δει και εδώ, βλέπω μία δυναμία από την άλλη πλευρά, από τον άνθρωπο που έχετε ρωτήσει, βλέπω μία δυναμία διαχείρισης της κατάστασης. Σε αυτό το συμπέρασμα καταλήγω, γιατί θεωρώ ότι η άλλη κυρία ή ο άλλος κύριος τους χειρίζονται μια χαρά. Σε αυτή τη διαπίστωση καταλήγω. Πάμε να ανοίξουμε και τις τελευταίες μας καρτούλες, να δούμε τελικά πού καταλήγουμε εδώ, με αυτή τη πολύ έτσι σύνθετη υπόθεση. Χορεύουν οι κάρτες, το βλέπετε. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Αυτή είναι η κάρτα που αφορά εσάς τους δύο, τη δική σας τη σχέση. Και βέβαια είναι μια κάρτα η οποία δηλώνει ξεκάθαρα το κλείσιμο ενός κύκλου, πόνου μάλιστα, έτσι, πόνου. Δεύτερη φορά που ανοίγουμε την ίδια κάρτα από διαφορετική ταρό, την ανάγκη να βρεθούν ισορροπίες και μάλιστα το δίλημμα, το ηθικό δίλημμα. Οπότε νομίζω ότι έχουμε ένα πραγματικά ξεκάθαρο, πάρα πολύ ξεκάθαρο άνοιγμα. Θα πω προς το παρόν. Το για πάντα νομίζω είναι πολύ μεγάλη κουβέντα. Προς το παρόν πάντως φαίνεται ότι η ζυγαριά γέρνει προς την άλλη πλευρά και όχι προς τα εσάς. Διότι είπαμε εδώ, είδαμε οι δύσκολες κάρτες όταν έχουμε το διάβολο, ναι, μπορεί η άλλη πλευρά να είναι πάρα πολύ χειριστική, έτσι. Οπότε, καταλαβαίνω, μπορεί να γίνονται και ψυχολογικοί εκβιασμοί, μπορεί οτιδήποτε, δεν το συζητάμε. Άρα, έχουμε εδώ ανάμεσά σας, ας πούμε έτσι, ότι γίνεται προσπάθεια, προφανώς ο καθένας σας από μόνος του ή από μόνη της θα βρει τις ισορροπίες στη ζωή του και θα συνεχίσετε παρακάτω, προφανώς έτσι, γιατί είπαμε, εδώ έχουμε το κλείσιμο του κύκλου ανάμεσά σας, οπότε νομίζω ότι δεν έχουμε, δεν μας αφήνει καμία αμφιβολία παραπάνω. Εδώ η καρτούλα ότι προς το παρόν η ζυγαριά γέρνει στην άλλη πλευρά. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο άνοιγμα, έτσι έχουν τα πράγματα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε ποιον θα επιλέξει, εσένα ή τον άλλο, εσένα ή την άλλη. Εσείς εδώ είτε έχετε έτσι κάρτα βάσης, είτε είστε πάρα πολύ πληγωμένοι και έχετε παγώσει το συναίσθημα, που είναι μια άμυνα που κάνουμε προκειμένου να μην πονάμε διαρκώς και να μην υποφέρουμε.
Και κάποιοι άλλοι μπορεί να είστε πολύ πολύ προβληματισμένοι. Τι θα γίνει με αυτή την ιστορία. Για να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, εδώ η αλήθεια είναι ότι η κάρτα δηλώνει πιθανότατα τον τρόπο που σας βλέπει ο άλλος άνθρωπος, έτσι. Δηλαδή ότι σας βλέπει σαν μια προσωπικότητα που είστε αυτόνομοι, είστε αυτάρκης, φροντίζετε τον εαυτό σας, τον περιποιείστε, έτσι θέλετε να είστε καλά και να περνάτε καλά. Αυτό είναι κάτι καταπληκτικό έτσι κι αλλιώς για εσάς, γιατί αυτό θα έπρεπε να κάνουμε όλοι μας για τον εαυτό μας. Για να δούμε παρακάτω. Δεν μας δίνει κάποια σημαντική πληροφορία. Μάλιστα, εδώ, την άλλη πλευρά, εντάξει, δεν είναι και η καλύτερη, για εσάς, δεν είναι η καλύτερη κάρτα που θα μπορούσαμε να δούμε, γιατί έχουμε μια βασίλισσα εδώ. Σε κάθε περίπτωση λοιπόν μπορεί να έχουμε το μήνυμα ότι είναι η βασίλισσά του. Έχουμε το ζώδιο του εγώ και εδώ. Ή ο βασιλιάς της, αντίστοιχα για τους κυρίους της παρέας, έτσι. Λοιπόν, πέρα από τα ζώδια, να μείνουμε λίγο στις ενέργειες και τις ποιότητες και να σας πω ότι είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Είναι ο άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους της. Και, βάζω πολλά ερωτηματικά εδώ στη δική σας ιστορία. Μάλιστα, ανάμεσά σας λοιπόν υπάρχουν ψέματα, εξαπατήσεις, φοβίες, πολλές πιθανότατα, ψυχολογικά τραύματα, τα οποία μπορεί να έχουν βγει στην επιφάνεια. Όλοι έχουμε ανεξαιρέτως, έτσι. Δεν υπάρχει κανένας άνθρωπος πάνω στον κόσμο που να μην έχει ψυχολογικά τραύματα και κάτω από κάποιες συνθήκες, έτσι, όταν ζοριζόμαστε ιδιαιτέρως, τότε είναι που βγαίνουν στην επιφάνεια πολύ περισσότερο. Μάλιστα. Οκ. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, πραγματικά έτσι, η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές οι κάρτες δίνουν ένα στίγμα από την πρώτη στιγμή, αμέσως. Και σε εσάς φάνηκε αυτό. Είχαμε στίγμα από την πρώτη στιγμή. Λοιπόν, εδώ βλέπω λοιπόν μία ιστορία ανάμεσά σας, η οποία βασίστηκε σε ψευδαισθήσεις, σε μη αληθινά, έτσι, πράγματα, σε καταστάσεις οι οποίες δεν έχουν ρεαλισμό. Ήτανε ονειρικές αυτές οι καταστάσεις. Και βεβαίως όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο, το πιο πιθανό είναι να ξυπνήσουμε κάποια στιγμή από το όνειρο και να νιώσουμε πάρα πολύ μεγάλη απογοήτευση. Στην άλλη πλευρά βλέπουμε να υπάρχει και πάρα πολύ έντονο πάθος, παιδιά, ανάμεσά τους. Και σταθερότητα δηλαδή είδαμε και πάθος βλέπουμε. Εδώ μετά τα μυστικά, τα ψέματα και τις πιθανές εξαπατήσεις βλέπουμε την ανάγκη για ξεκαθαρίσματα, μακάρι να γίνουν, τουλάχιστον αν μη τι άλλο, να είστε εσείς ήρεμοι. Όπα, εντάξει. Η ανατροπή της ανατροπής. Βέβαια, επειδή τις κάρτες στην ταρό τις ερμηνεύουμε και σύμφωνα με τις κάρτες που έχουν κοντά τους. Όταν λοιπόν από πάνω έχω μια δύσκολη κάρτα και από κάτω ακολουθεί ο υπότης σκούπα, θα περάσω και σε πιο αρνητικές ερμηνείες. Δηλαδή μπορεί να έχουμε εδώ έναν άνθρωπο ο οποίος να είναι ακόμα και ωρεοπαθής και να λέει και ψέματα, όπως έχουμε ήδη δει, προκειμένου να πετύχει το σκοπό του, το στόχο του. Δηλαδή, με δύο λόγια, μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που να του αρέσει να τσιλιμπουρδίζει, ας πούμε, αυτήν την λαϊκή έκφραση. Εδώ είναι η πρώτη καρτούλα που μπαίνει ερωτηματικό στην άλλη υπόθεση. Κάτι περιμένουνε. Μάλιστα. Και ανάμεσά σας υπομονή και από την άλλη μεριά υπομονή. Παιδιά, πολύ περίεργη, πολύ μπερδεμένη κατάσταση. Είναι εδώ η δική σας. Πραγματικά μπερδεμένη όμως.
Για να δούμε. Λέτε να γίνει αυτή η τεράστια ανατροπή που βλέπουμε εδώ με το δέντρο που μας δίνει η κυρία Λένορμαν, για το μεταξύ σας είναι αυτό, έτσι, αριστερά μου είστε εσείς, δεξιά είναι η άλλη σχέση, η όποια άλλη σχέση και στο κέντρο είναι οι εξελίξεις. Λοιπόν, έχουμε μια πάρα πολύ θετική κάρτα από την κυρία Λένορμαν, αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο, βέβαια με το δέντρο ήρθα για να μείνω, να ριζώσω και να αναπτυχθώ. Για να δούμε, για να δούμε. Και φαίνεται ότι πραγματικά έχουμε μια πολύ μεγάλη ανατροπή, με εντυπωσιάζει άπειρα το άνοιγμά σας, μπορώ να πω. Μάλιστα, λοιπόν, εδώ έχουμε μυστικά, εδώ έχουμε στο δικό σας το κομμάτι, στην εξέλιξή σας, έχουμε και το σπίτι, έχουμε και το σπίτι. Άλλη μια, έτσι, σταθερό και... Πώς άλλαξαν έτσι ρε παιδιά οι ενέργειες. Πώς άλλαξαν έτσι. Για να ανοίξουμε και τις τελικές μας καρτούλες, να δούμε τι θα δούμε, τι θα δούμε. Ωραιότατα. Λοιπόν, wow. Παιδιά, αλήθεια σας λέω, είναι μία απίστευτη ανατροπή αυτή που συμβαίνει και φαίνεται πως γύρισε ο τροχός 180 μοίρες. Είναι φοβερό αυτό. Φοβερό. 180 μοίρες στροφή έχουμε. Απίστευτη αλλαγή. Απίστευτη αλλαγή. Λοιπόν, οκ. Ωραία. Εδώ έχουμε δυσκολίες, έχουμε... Δεν την έχω, το άρμα δεν το θεωρώ καθόλου θετική κάρτα όταν κάνουμε αισθηματικά ανοίγματα. Για μένα δείχνει παιχνίδια εξουσίας και περίεργες καταστάσεις. Καταστάσεις έτσι που άνθρωποι μεταξύ τους δεν ταιριάζουν. Δυσκολίες σε κάθε περίπτωση. Για να δούμε. Wow! Και μεγάλη αρκάνα και το καινούριο ξεκίνημα, που είναι η εξέλιξη ανάμεσά σας. Και πραγματικά, ενώ όπως ξεκινήσαμε, είχα την αίσθηση ότι, εντάξει, εδώ, στη δική σας περίπτωση, ήταν προδιαγεγραμμένο το τέλος. Αλλά, κυριολεκτικά, ίσχυσε το μηδέν πρωτού τέλους μακάριζε. Οπότε, φαίνεται ότι πολύ μεγάλος προβληματισμός για τη δική σας υπόθεση, πιθανότατα και συναίσθημα, έτσι, έρωτας, που τελικά ο άνθρωπος αυτός αποφασίζει, κάνει ξεκαθαρίσματα και γίνεται η πάρα πολύ μεγάλη ανατροπή ανάμεσά σας και βρίσκεστε να είστε και πάλι μαζί. Οι κάρτες και το καινούριο ξεκίνημα εδώ, δεν το συζητάμε καθόλου δηλαδή, που είναι η εξέλιξη του τι πρόκειται να γίνει μεταξύ σας. Και εδώ φαίνεται ότι θα γίνουν αποκαλύψεις στην άλλη πλευρά, θα υποθούν αλήθειες, θα είναι ζόρικα τα πράγματα, δεν θα είναι εύκολα, ποτέ δεν μπορούν να είναι εύκολα σε τέτοιες καταστάσεις, αλλά φαίνεται ότι έχουμε ξεκάθαρη απάντηση στο ερώτημά μας και την καρδιά του ανθρώπου για τον οποίο έχετε ρωτήσει, ξεκάθαρα την κερδίζετε εσείς. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.